Κεφάλαιο, αντίληψη και πραγματικότητα. Είναι ζωτικής σημασίας να αντιμετωπίσουμε τη βαθιά φιλοσοφική ενόχληση της προοπτικής του Νίλς Μπορ ότι ο ρόλος μας ως παρατηρητές και συμμετέχοντες στον κόσμο επηρεάζει την αντίληψη και τη γνώση μας. Δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι είμαστε αποστασιοποιημένοι παρατηρητές ή ότι η πραγματικότητα υπάρχει ανεξάρτητα από τη συμμετοχή μας. Ο Μπορ τονίζει ότι είμαστε εσωτερικά συνδεδεμένοι με τη μετρήσιμη πραγματικότητα, καθιστώντας αδύνατη την πρόσβασή μας στον κόσμο από μια εξωτερική σκοπιά. Αυτή η αναγνώριση προσθέτει πολυπλοκότητα στην κατανόησή μας, καθώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε την ενδιάμεση σύνδεση μεταξύ εμάς και του κόσμου που επιχειρούμε να κατανοήσουμε. Τώρα, πριν ολοκληρώσω, επιτρέψτε μου να μοιραστώ ένα αγαπημένο, ελαφρώς ακατάλληλο αστείο, το οποίο ελπίζω να μην προσβάλλει κανέναν. Σε αυτήν την κωμική ιστορία για μια γυναίκα, τον εραστή της και την ξαφνική επιστροφή του συζύγου, αντιμετωπίζουμε ένα αστείο σενάριο που κρύβει μια βαθύτερη φιλοσοφική σημασία. Όπως λέει η ιστορία, η γυναίκα υποθέτει ότι ο σύζυγός της θα είναι τόσο μεθυσμένος που δεν θα προσέξει την παρουσία του εραστή της στο κρεβάτι τους. Ωστόσο, όταν ο εραστής ακούει τον σύζυγο να πλησιάζει, πανικοβάλλεται και σκέφτεται είτε να φύγει από το παράθυρο είτε να κρυφτεί στη ντουλάπα. Η γυναίκα τον διαβεβαιώνει ότι δεν υπάρχει λόγος να ανησυχεί, υποστηρίζοντας ότι ο σύζυγός της είναι τόσο μεθυσμένος που απλά θα πέσει στο κρεβάτι και θα κοιμηθεί. Ο σύζυγος εισέρχεται στο δωμάτιο χωρίς να έχει ιδέα για το τι συμβαίνει και καταραίει πάνω στο κρεβάτι. Εδώ έρχεται η αιγελιανή στιγμή της ραδιουργίας. Μετά από λίγα λεπτά, ο σύζυγος αρχίζει να ανακτά κάποια νηφαλιότητα. Ανοίγει τα μάτια του και παρατηρεί ένα παραπάνω ζευγάρι ποδιών στο τέλος του κρεβατιού. Μπερδεμένος ρωτά τη γυναίκα του, εκφράζοντας την σύγχυσή του για τον αριθμό των ποδιών που βλέπει. Η γυναίκα του χρησιμοποιεί ένα αιγελιανό επιχείρημα κατά της αντικειμενικότητας. Απορρίπτει την παρατήρηση του συζύγου, αποδίδοντάς τη στη μεθυσμένη του κατάσταση. Για να αποδείξει το επιχείρημά της, του προτείνει ένα πείραμα. Ο άνδρας πρέπει να σηκωθεί, να πάει στην πόρτα και να κοιτάξει πίσω στο κρεβάτι. Αυτός συμφωνεί και το πράττει, συνειδητοποιώντας ότι υπάρχουν μόνο 4 πόδια, 2 που ανήκουν σε αυτόν και 2 που ανήκουν στη γυναίκα του. Ο άνδρας εξαίρεσε τον εαυτό του από τον υπολογισμό, οδηγώντας στο φαύλο κύκλο των παραισθήσεων πολλαπλασιασμού των ποδιών. Αυτό το ανέκδοτο υπενθυμίζει ότι η αποκλεισμένη παρουσία του υποκειμένου μπορεί να παραμορφώσει την αντίληψή μας για την αλήθεια. Το λάθος του άνδρα ήταν ότι πίστευε ότι δεν ήταν πλέον μεθυσμένος, αν και η αντίληψή του εξακολουθούσε να επηρεάζεται από την μέθη. Αυτό είναι ένα παράδειγμα της ουσίας της φιλοσοφίας του Χέγκελ, η οποία επικαλείται τη συμπερίληψη του υποκειμένου στην κατανόησή μας για την πραγματικότητα. Αυτό το μάθημα ισχύει για έξυπνους αναλυτικούς φιλοσόφους και την προσπάθειά τους να κατανοήσουν την πραγματικότητα, ενώ προσεγγίσεις όπως η εξελιξιμότητα μπορεί να προσπαθούν να αντικειμενοποιήσουν την πραγματικότητα. Το φιλοσοφικό πρόβλημα παραμένει πιο πολύπλοκο.
απαιτεί τη συμπερίληψη του υποκειμένου για να κατανοήσουμε την πλήρη πολυπλοκότητα της πραγματικότητας. Κεφάλαιο Διαστροφές. Το ακόλουθο θέμα είναι βαθιά ανησυχητικό και αναδεικνύει την διαστροφική σχέση του σύγχρονου κόσμου μας. Φαίνεται ότι οι Ναζί είχαν σχεδιάσει ένα απλό μεταλλικό αντικείμενο που μοιάζει με κρατήρα, αλλά ήταν κατασκευασμένο για σκοτεινό σκοπό. Αυτό το αντικείμενο χρησιμοποιήθηκε ως μέθοδος βασανιστήριων σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Αρχικά αυτή η πληροφορία με σόκαρε και έτσι ένιωσα την ανάγκη να επαληθεύσω την ύπαρξή του. Για να αποφύγω κάθε κατηγορία ψευδούς πληροφόρησης, έκανα αναζήτηση στο Google και έγραψα στο πεδίο της αναζήτησης τους όρους μπαλοδιαλύτες και γεννητικά όργανα. Και με απογοήτευση διαπίστωσα ότι υπάρχουν πράγματι ιστότοποι που διαφημίζουν και πωλούν τέτοιες συσκευές για σαδομαζοχιστικούς σκοπούς. Αυτά τα βιομηχανικής ποιότητας εργαλεία μπορεί να κοστίζουν αρκετές εκατοντάδες δολάρια και σχεδιάστηκαν ειδικά για να προκαλούν πόνο με συμπίεση και βασανισμό των αρσενικών γεννητικών οργάνων. Είναι μια τρομακτική αποκάλυψη ότι αυτό που ήταν ένα τρομακτικό μέσο βασανιστήριων πριν από λίγες δεκαετίες έχει γίνει τώρα εμπόρευμα που προσφέρει ειδονή. Αυτό είναι ένα παράδειγμα του κόσμου στον οποίο ζούμε. Ένας κόσμος όπου τέτοιες αποτρόπαιες συσκευές είναι διαθέσιμες για αγορά, ενώ η παραμικρή παρανόηση στην ομιλία μας μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές συνέπειες όπως κατάργησή μας ή δημόσια κατακραυγή. Είναι ένα αποτρόπαιο παράδειγμα της διαστροφής των προτεραιοτήτων και των αξιών της κοινωνίας μας. Αυτές οι ηρωνικές συνθήκες με αφήνουν κυριολεκτικά άναυδο, καθώς η παράλογη αναστροφή του ηθικού πυρήνα μας ξεπερνά την κατανόησή μου. Αυτή η αντιθετική αντίθεση μεταξύ της διαθεσιμότητας συσκευών βασανιστήριων και της μη ανοχής απέναντι σε απλές λεκτικές λάθος εκφράσεις είναι ίσως το πιο αηδές αστείο που θα μπορούσαν να φανταστούν ο Χέγκελ και ο Μπορ.